καινοτομικά χαρακτηριστικά, όχι απαραίτητα στην παραγωγή του προϊόντος, μπορεί η καινοτομία να βασίζεται στο logistics κομμάτι. Κλασικό παράδειγμα, το Forky, μια εφαρμογή που μπορεί να ξέρετε, μαγειρευτού φαγητού, που η καινοτομία του είναι στη διανομή του. Διανέμει, πάμε διακοπές ή food click delivery στην εστίαση. Το Quizdom, πολλοί από εσάς είμαι σίγουρος ότι παίζετε. Daily Secret, Dr. Anytime, βρίσκεται και κλείνει ραντεβού με τον γιατρό σας. Ελλάς Direct, Δουλευταράς, στο οποίο έχω τιμή να είμαι co-founder, μια εταιρεία που διασυνδέει freelancers, ανεξάρτητους επαγγελματίες, με όλους εσάς που ψάχνετε επαγγελματία, και σήκωσε στον πρώτο γύρο 350.000 ευρώ από venture capital funds και angel investors. Co-founders, όλο και περισσότερους πόρους στον χώρο της ψηφιακής ενιαίας αγοράς. Επίσης είναι η Startup Europe, που αποτελεί θέμα χρόνου. Απλά θα σταθώ κυρίως στο θέμα του incorporation. Θα σας πούμε πού θα κάνουμε την εταιρεία μας, στην Ελλάδα, στο εξωτερικό. Εκεί θέλει μια κοντινή σχέση με τον startup, να καταλάβετε τις ανάγκες του, και αν γίνει στην Ελλάδα με το TaxiBit, τι έχει γίνει με το Uber σε χώρες που έχει απαγορευτεί, συμβάσεις μεταφοράς πελατών, και διακόπτουν τη σύμβαση. Δηλαδή, όταν παίρνεις ένα ταξί, ξεχνάς μια αναγκαστικά πρέπει να γίνει σε στάδια. Οι εταιρείες αυτές έχουν την τάση να καίναν λεφτά, 200.000 ευρώ. Αν λοιπόν αυτό το burning rate, όσο αυξάνεται αναλογικά, δεν αντισταθμίζεται από μια αντίστοιχη όρεξη των επενδυτών να επενδύσουν, η εταιρεία θα κλείσει αργά ή γρήγορα, γιατί δεν θα μπορεί να χρηματοδοτηθεί. Να θυμίσω ότι η Amazon έχει αυτή τη στιγμή κεφαλαιοποίηση name, δεν υπάρχει επαρκή ιστορικό cash flows. Υπάρχουν τα λεγόμενα binary variables, δηλαδή η εταιρεία ή θα πάει καλά ή δεν θα πάει, το διαδικό σύστημα. Δεν υπάρχει μέσος όρος. Ή η εταιρεία θα προχωρήσει ή θα η WhatsApp εφαρμογή. Θα χρησιμοποιήσει αυτό το μοντέλο σαν βασικό στοιχείο. Το θεωρώ ότι πρέπει να πάρω 10 φορές τη λεφτά μου πίσω. Άρα, ό,τι λεφτά βάλει, αν βάλει 300.000, θέλει η εταιρεία να κάνει αυτή τη στιγμή 3 εκατομμύρια. Δηλαδή να αποτιμήσει 3 εκατομμύρια. Βασικά, είδη χρηματοδότησης, τα επενδύθηκε και η προηγούμενη ομιλήτρια, debt, lending, που συχνά είναι convertible debt, δηλαδή δανεισμός, equity, κεφάλαια και επιδοτήσεις. Στο τομέα του private equity, με εξαίρεση το crowdfunding που δεν θα επισέλθω, θα σταθώ στους angel investors, venture capital funds και leverage buyouts. Οι angel investors είναι επενδυτές οι οποίοι γνωρίζουν πολύ καλά την αγορά, έχουν συνήθως ήδη επιτύχει, έχουν κάνει ήδη startups και έχουν γίνει μετά angel investors, είναι επιτυχημένοι. Είναι συνήθως εύκολα άτομα γιατί έχουν πάρει πολλά λεφτά από μια προηγούμενη εξαγορά. Αυτοί ενισχύουν το προφίλ της εταιρείας γιατί είναι γνώστες, θεωρούνται γκουρού οι περισσότεροι, οπότε όταν κάποιος επενδύσει ακολουθούν και άλλοι. Οι διαφορές τους με τα venture capitals είναι ότι έχουν μια πιο χαλαρή σχέση, δεν θεωρούνται θεσμικοί επενδυτές, αλλά μπορούν να είναι πιο ευέλικτοι. Και κάποιοι από αυτούς ενώνουν τις ομάδες και σχηματίζουν τα super angels groups, όπου ουσιαστικά βάζουν σε ένα κοινό πουλ τα χρήματά τους και μπορούν να πετύχουν μεγαλύτερες χρηματοδοτήσεις, άρα και μεγαλύτερα projects. Τα venture capital funds, που είναι τα πιο συχνά, αυτά που θα αντιμετωπίσετε πιο πολύ σαν δικηγόροι αν ασχολείστε με startup, είναι επενδυτικά funds, στην ελληνική μετάξυ από τη μορφή αμοιβαίων κεφαλαίων επιχειρηματικών συμμετοχών, που διαχειρίζονται χρήματα επενδυτών, αποκτούνται σε εταιρική συμμετοχή σε startups και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πάντως, στόχος όπως ήταν να ρευστοποιήσουμε σε ένα liquidation event, μια εξαγορά ή μια συγχώνευση ή ένα IPO, μια εισαγωγή δηλαδή σε μια δημόσια αγορά, για να εγγράψουν κέρδη. Είναι σίγουρα μια high risk και ένα high risk και high return opportunity. Τα leverage buyouts είναι μια ειδική περίπτωση όπου ακούτε ότι μια εταιρεία εξαγοράστηκε όχι με λεφτά των επενδυτών, αλλά με δάνειο. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ουσιαστικά το δάνειο έχει χαμηλότερο κόστος από τα κεφάλαια. Το δάνειο, ειδικά σε περιπτώσεις χαμηλών επιτοκίων όπως σήμερα, έχει πολύ χαμηλά επιτόκια, ενώ τα κεφάλαια, το cost of equity όπως λέμε, έχει πολύ μεγαλύτερη απόδοση, γιατί είναι απόδοση που περιμένουν οι επενδυτές να επιτύχουν. Άρα εκεί μας συμφέρει, αν μπορούμε φυσικά να το κάνουμε αυτό, να δανειστούμε μεγάλο ποσό ώστε να επιτύχουμε μεγαλύτερη απόδοση ιδιών κεφαλαίων. Νομική μορφή των private equity funds διεθνώς είναι limited partnerships. Είναι ένα ιδιότητα που δεν το έχουμε ακριβώς στην Ελλάδα, προσυδειάζει προς τις ετερόφημες εταιρείες. Στην πραγματικότητα είναι όλοι ετερόφημοι εταίροι. Βλέπετε
τα συνηθέστερα ιδρύματα, πανεπιστήμια, ιδιωτικά και δημόσια ταμεία, sovereign wealth funds, funds of funds. Στην Ελλάδα εμφανίζονται με τη μορφή των ΑΚΕΣ. Βλέπετε τον νομοθετικό ορισμό. Τι είναι το ΑΚΕΣ? Είναι ουσιαστικά μια ομάδα περιουσίας. Τονίζω εξ αρχής ότι δεν έχει νομική προσωπικότητα. Γι' αυτό και όταν μια εταιρεία που εκπροσωπείται λάβει χρήματα από ένα ΑΚΕΣ, θα υπάρχει στη σύμβαση και μια management εταιρεία που θα είναι κάτω από αυτό το fund και θα διαχειρίζεται τα κεφάλαια. Διότι δεν έχει νομική προσωπικότητα, όπως είπα, το ΑΚΕΣ, είναι μια ομάδα περιουσίας. Ένα μηδέο κεφάλαιο. Γιατί προτιμάται το private equity funding για τα startups? Γιατί υπάρχει δυσκολία του debt financing να πάρεις δάνειο, ειδικά όταν είσαι μικρή επιχείρηση. Κανείς δεν θέλει να σε δανείσει στην αρχή. Επίσης, οι θεσμικοί επενδυτές ενδιαφέρονται για μακροχρόνιες επενδύσεις. Υπάρχει πάντα το agency problem, όπως υπάρχει και το leverage problem. Leverage problem λέμε τον κίνδυνο που πηγάζει από την ασυμμετρία της πληροφόρησης. Ένας όρος που χρησιμοποιείται για τα μεταχειρισμένα αυτοκίνητα στην Αμερική που ήταν χαλασμένα. Τα λέμε λέμονος. Και επειδή δεν μπορεί ο επενδυτής να γνωρίζει τα λεπτά σημεία της επιχείρησης, χρησιμοποιείται ως αυτός. Τώρα, πάμε στο καθ' αυτό, στο πιο ζουμερό κομμάτι του νομικού. Τι γίνεται όταν έρχεται ένα startup και σας λέει: έχω βρει επενδυτή, πάμε να κάνουμε συμφωνία. Το πρώτο πράγμα που θα συναντήσετε είναι το term sheet. Η διεθνής ορολογία, όλες αυτές οι συμβάσεις είναι στα αγγλικά. Και οι συμβάσεις και το term sheet είναι στα αγγλικά. Δηλαδή, πρέπει οπωσδήποτε να εξοικειωθείτε με τις αγγλικές έννοιες. Το term sheet στη διεθνή εμπειρία είναι συνήθως 2-3 σελίδες, σε bullet points, όπου θίγονται τα βασικά στοιχεία της συμφωνίας που θα επέλθει. Είναι ένα letter of intent στην πραγματικότητα, μια επιστολή εκδήλωση ενδιαφέροντος, δεν είναι δεσμευτικό, αλλά είναι πολύ σημαντικό να προσεχθεί από την αρχή, γιατί αυτά που περιέχει στην πραγματικότητα μετουσιώνονται μετά στην τελική συμφωνία, στο shareholders agreement. Και εδώ πρέπει να είμαστε πολύ σαφείς, όχι γενικά και αόριστα, πρέπει να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι. Τα βασικά ζητήματα που θα υποθούν είναι ποιο είναι το ποσό χρηματοδότησης, ποια είναι η τιμή αναμετοχή, το pre-money valuation, θα σας πω μετά τι σημαίνει pre-money και post-money, τα δικαιώματα προτίμησης κατά ευαισθητοποίηση, δικαιώματα ψήφου, προβλέψεις early dilution, που σημαίνει ότι θέλει ο επενδυτής ο οποίος θα πει, εάν γίνουν και νέες στο μέλλον αυξήσεις κεφαλαίου, μπουν και νέα λεφτά, να έχει δικαίωμα αυτός να μπει κατά προτεραιότητα, άρα να μην υποστεί dilution η δική του συμμετοχή στην εταιρεία, να μην μειωθεί δηλαδή η δική του αναλογία στην εταιρεία. Και ο capitalization τελικού, το οποίο περιγράφει την κατάσταση των μετόχων πριν και μετά τη χρηματοδότηση. Εδώ θα πρέπει να προσέξετε σε μια τέτοια συμφωνία, σε μια διαπραγμάτευση, να είστε πολύ ακριβείς, παρότι δεν είναι δεσμευτικό το κείμενο, περιέχει όλο το ζουμί της συμφωνίας. Θα ακολουθήσει το due diligence, τυποποιημένο είναι αυτό το οποίο θα ελεγχθεί, δηλαδή θα ελεγχθούν αυτά τα πράγματα πάνω κάτω που σας περιγράφω εδώ. Η κάθε όμως περίπτωση έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Θα σταθώ στο κομμάτι του finance, όπου θα πρέπει να ελεγχθούν τα cash flows της εταιρείας, ή τα income statements, ή τα balance sheets, αν μιλάμε για προχωρημένα στάδια χρηματοδότησης, και κυρίως τα legal risks, αυτά που θα κληθείτε εσείς είτε ως δικηγόροι ενός φαντ, είτε ως δικηγόροι του startup να αντιμετωπίσετε. Εδώ κυρίως θα έχετε να κάνετε με θέματα IP, με θέματα δηλαδή πατέντας, copyrights, αντίστοιχα στην γλωσσοξενική ορολογία για το IP law, licenses and trademarks, αγωγές που έχουν γίνει από την εταιρεία και αγωγές που γίνουν εναντίον της εταιρείας και όπως είπα πριν, τα regulatory issues. Τέλος, συμφωνία με τους επενδυτές, που θα είναι η τελική συμφωνία που θα καθορίσει τα ποσοστά και αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξετε φυσικά να είναι σαφές και ακριβές και να μην δημιουργεί παρερμηνίες. Εδώ έχουμε το valuation, το οποίο θα έχει συμφωνηθεί από τα μέρη, που θα περιλαμβάνει φυσικά το pre-money και το post-money. Post-money είναι το valuation αφού πούν τα χρήματα. Δηλαδή σκεφτείτε ότι μια εταιρεία που θα πούν 300.000 και θα αποτιμηθεί, θα τους υποθέσουμε 1 εκατομμύριο post-money, οι επενδυτές θα πάρουν το 30% των μετοχών του equity. Το σύνδεση ποσοστό βέβαια είναι το 20%. Ειδικά στην πρώτη, στο first stage, είναι 20%. Δηλαδή, στο παράδειγμά μας θα ήταν 200.000 συμμετοχή, 1 εκατομμύριο η αποτίμηση της εταιρείας. Η αποτίμηση είναι στατικό μέγεθος, δεν λέει κάτι. Λέει ότι αυτά τα μέρη συμφώνησαν ότι αυτή τη στιγμή αποτιμούν την εταιρεία στο 1 εκατομμύριο. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Επίσης, εδώ θα έχουμε, τελειώνω, θέλω 2 λεπτά.
Θα έχουμε τα θέματα εκλογής του ΔΣ, που είναι πολύ σημαντικά φυσικά. Θα έχουμε τα special shareholder approvals, ειδικά δικαιώματα που παίρνουν κάποιοι επενδυτές για να εγκρίνουν συνήθως ή ένα acquisition ή να εγκρίνουν μια δημιουργία νέας τάξης μετοχών. Μετοχές A, B, C είναι ειδικά δικαιώματα, ένα είδος προνομίων μετοχών ή εταιρικών μεριδίων, να μιλάμε για εκεί. Επίσης, έχουμε θέματα περιορισμού μεταβίβαση μετοχών. Οι co-founders δεν θέλουν οι μετοχές τους να πηγαίνουν σε όποιον και όποιον. Έχουν λοιπόν το δικαίωμα, και το κάνουν συχνά, να ζητάνε από το venture capital να μην μεταβιβάζει τις μετοχές σε τρίτους, χωρίς την έγκρισή τους. Έχουμε τα preemptive rights, που είναι αυτό που σας είπα πριν, το δικαίωμα ενός επενδυτή σε μια μελλοντική αύξηση κεφαλαίου να έχει δικαίωμα προτίμησης για να διατηρήσει το ποσοστό του. Γιατί ο φόβος του επενδυτή πάντα είναι ότι αν χρειαστεί να πει και άλλα λεφτά και δεν τα βάλει αυτός, θα μειωθεί το δικό του ποσοστό λόγω του dilution. Τα drag along rights ουσιαστικά είναι ένα δικαίωμα το οποίο επιζητούν οι επενδυτές, γιατί θέλουν οι μέτοχοι πλειοψηφίας είτε να πουλήσουν τις μετοχές τους, αν τις πουλήσουν, να τις πουλήσουν σε αυτούς τους ίδιους, είτε να ψηφίσουν υπέρ μιας εξαγοράς. Επομένως, υποχρεώνονται πολλές φορές οι μέτοχοι μειοψηφίας να ακολουθήσουν την πλειοψηφία, έτσι ώστε να καταστεί αποτελεσματική η λειτουργία της επιχείρησης σε μια περίπτωση εξαγοράς, γιατί όταν γίνεται μια εξαγορά, συνήθως αυτός που εξαγοράζει θέλει να έχει τον απόλυτο έλεγχο της εταιρείας. Και τέλος, έχουμε κάτι το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον στα startups, το reverse vesting provisions. Είναι ο τρόπος που οι co-founders κρατάνε άλλους εργαζομένους στην εταιρεία, δίνοντάς τους κάποιες μετοχές, υπό τον όρο ότι θα εκπληρώσουν μια εξωκεφαλαιακή εισφορά. Θα εκπληρώσουν να εργάζονται για την εταιρεία για κάποιο χρονικό διάστημα. Οπότε είναι και αυτό ένα στοιχείο που θα πρέπει και αυτό να το δείτε και θα το δείτε πολύ συχνά να εμφανίζεται σε startups. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και για ό,τι άλλο είμαι στη διάθεσή σας.